Υπάρχουν εργαζόμενοι που φοβούνται να κάνουν μια ερώτηση, να εκφράσουν μια διαφορετική άποψη ή να παραδεχτούν ένα λάθος στη δουλειά. Στην οργανωσιακή ψυχολογία αυτό σχετίζεται με την ψυχολογική ασφάλεια. Ψυχολογική ασφάλεια σημαίνει ότι οι εργαζόμενοι νιώθουν πως μπορούν να μιλήσουν, να κάνουν ερωτήσεις ή να παραδεχτούν ένα λάθος χωρίς τον φόβο ότι θα ταπεινωθούν, θα γελιοποιηθούν ή θα τιμωρηθούν. Όταν υπάρχει ψυχολογική ασφάλεια, οι ομάδες συνεργάζονται καλύτερα, μαθαίνουν πιο γρήγορα και λύνουν προβλήματα πιο αποτελεσματικά. Οι καλύτερες ομάδες δεν είναι εκείνες που δεν κάνουν λάθη, είναι εκείνες στις οποίες οι άνθρωποι νιώθουν αρκετά ασφαλείς ώστε να μιλήσουν για αυτά. Υπάρχουν εργαζόμενοι που φοβούνται να κάνουν μια ερώτηση, να εκφράσουν μια διαφορετική άποψη ή να παραδεχτούν ένα λάθος στη δουλειά. Στην οργανωσιακή ψυχολογία αυτό σχετίζεται με την ψυχολογική ασφάλεια. Ψυχολογική ασφάλεια σημαίνει ότι οι εργαζόμενοι νιώθουν πως μπορούν να μιλήσουν, να κάνουν ερωτήσεις ή να παραδεχτούν ένα λάθος χωρίς τον φόβο ότι θα ταπεινωθούν, θα γελιοποιηθούν ή θα τιμωρηθούν. Όταν υπάρχει ψυχολογική ασφάλεια, οι ομάδες συνεργάζονται καλύτερα, μαθαίνουν πιο γρήγορα και λύνουν προβλήματα πιο αποτελεσματικά. Οι καλύτερες ομάδες δεν είναι εκείνες που δεν κάνουν λάθη, είναι εκείνες στις οποίες οι άνθρωποι νιώθουν αρκετά ασφαλείς ώστε να μιλήσουν για αυτά. Υπάρχουν εργαζόμενοι που φοβούνται να κάνουν μια ερώτηση, να εκφράσουν μια διαφορετική άποψη ή να παραδεχτούν ένα λάθος στη δουλειά. Στην οργανωσιακή ψυχολογία αυτό σχετίζεται με την ψυχολογική ασφάλεια. Ψυχολογική ασφάλεια σημαίνει ότι οι εργαζόμενοι νιώθουν πως μπορούν να μιλήσουν, να κάνουν ερωτήσεις ή να παραδεχτούν ένα λάθος χωρίς τον φόβο ότι θα ταπεινωθούν, θα γελιοποιηθούν ή θα τιμωρηθούν. Όταν υπάρχει ψυχολογική ασφάλεια, οι ομάδες συνεργάζονται καλύτερα, μαθαίνουν πιο γρήγορα και λύνουν προβλήματα πιο αποτελεσματικά. Οι καλύτερες ομάδες δεν είναι εκείνες που δεν κάνουν λάθη, είναι εκείνες στις οποίες οι άνθρωποι νιώθουν αρκετά ασφαλείς ώστε να μιλήσουν για αυτά.